3, 2, 1, πάμε. Γυναίκες για μετάλλιο, Ελλάδα και Κύπρος, έφηβοι άνω των 65 χρονών και μεικτοί δημοσιογράφων, τα highlights της σημερινής αθλητικής δραστηριότητας στο φετινό Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Maxi Basketball που διοργανώνει το ΕΚΑ. Πάμε να δούμε τα highlights. Μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου παρακολουθεί και η αρχηγός της γυναικείας ομάδας του ΕΚΑ 45+, η Νατάσα Ιντάνου, που να σημειώσουμε ότι νωρίτερα το πρωί κέρδισαν, θα έλεγα θριάμβευσαν επί της ομάδας του Μεξικό. Νατάσα, πες μου λίγο τις εντυπώσεις σου. Καταρχάς, συγχαρητήρια για την πρωινή σας επιτυχία. Είστε στην οκτάδα, όπως έλεγε χθες ο Κώστας Χαλκιαδάκης, με πολύ ελάχιστο χρόνο προετοιμασίας. Είστε στις 8 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Σήμερα κερδίσατε κιόλας, οπότε πάτε ένα βήμα ακόμα παραπέρα, ακόμα παραπάνω καλύτερα. Πες μου λίγο τις εντυπώσεις σου για αυτό το παιχνίδι. Ελλάδα, Κύπρος. Εντάξει, έχουμε περισσότερη διάθεση, έχουμε καλύτερο υλικό, δεν το συζητώ. Και τρέχουμε πολύ. Έχω δει πολλούς ενδιασμούς, είναι εκπληκτικό. Ναι. Εγώ είναι σαν να βλέπω αγώνα κανονικού πρωταθλήματος. Κανονικού εννοώ Α1, Α2, τέτοιο επίπεδο. Ναι, εννοείται. Είναι πολύ έχουν πολύ καλό υλικό. Όλες οι ελληνικές ομάδες έχουν πολύ καλό υλικό. Η αλήθεια είναι αυτή. Εδώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ πιθανό να έχουν μετάλλιο. Και οι 35+, και οι 45+, αν ξεπεράσουν το σκόπελο της Ιταλίας πάντα, που είναι λίγο μπροστά μας συνέχεια, έτσι. Οι 35'άδες χθες τους είδαμε, πραγματικά το παιχνίδι τους ήταν συναρπαστικό αυτό που κάνανε χθες με την Αγγλία. Μιας και μιλάς για μετάλλια, μιας και μιλάς για πάρα πολύ καλό υλικό, αγαπητή μου Νατάσα, ξαναέρχομαι σε εσάς. Πες μου λίγο, με βάση το υλικό λοιπόν που έχει μεικτή Ελλάς ΕΚΑ γυναικών και με βάση τις επιτυχίες που έχετε καταγράψει μέχρι στιγμής, πού βλέπεις να φτάνει όλο αυτό? Εγώ θεωρώ ότι θα φτάσουμε τελικό, αρκεί να... Κοίταξε, είμαστε μια ομάδα που βρισκόμαστε και έχουμε κάνει μόνο 7 προπονήσεις, έτσι. Όλες οι υπόλοιπες έχουν καιρό πάνω τους από προπονήσεις και από αγώνες. Εντάξει, και εσείς έχετε καιρό, βέβαια, πολλά χρόνια που παίζετε. Φυσικά. Βέβαια, είχατε καιρό να βρεθείτε όλες μαζί. Να βρεθούμε όλες μαζί, καιρό να βρεθούμε και μες στο γήπεδο, και αυτό έχει να κάνει. Εγώ θεωρώ ότι έχουμε ψυχή όμως. Θέλουμε. Και θεωρώ ότι θα φτάσουμε και τελικό. Εγώ αυτό θέλω. Οπότε, κυρίες και κύριοι, μείνετε συντονισμένοι με τα συναρπαστικά παιχνίδια που δίνει η μεικτή ΕΚΑ γυναικών 45+, γιατί κάτι στο βάθος αυτής της διαδρομής να χρυσαφίζει, να πω, να σημίζει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αγαπητοί μου Νατάσα, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.